Πώς γίνεται άραγε να ζεις σε μια χώρα για χρόνια, αλλά μερικά πράγματα ακόμα να τα συνηθίσεις? Φταίει η χώρα, φταίνε οι συνήθειές της, ή μήπως απλά φταίει το ξερό μας στο κεφάλι? Στο σημερινό βίντεο θα δούμε όλα εκείνα που όσο και να προσπαθούμε, ακόμα δεν τα έχουμε συνηθίσει στην Αυστραλία. Και είμαι σίγουρος πως ό,τι θα ακούσεις ισχύουν και για άλλες χώρες του εξωτερικού. Ίσως να ζεις χρόνια κάπου, αλλά μερικά πράγματα πάντα θα μένουν ξένα. Let's begin. Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Εδώ θα βρεις αληθινές εμπειρίες, χρήσιμες συμβουλές και πρακτικές πληροφορίες για τη ζωή μακριά από την Ελλάδα. Αναλύουμε θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, μετανάστευσης αλλά και εργασίας. Στόχος μας είναι να ενημερώσουμε όλους αυτούς που θα ήθελαν να μάθουν περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Πριν συνεχίσουμε με αυτό το βίντεο, πρέπει να κάνω κάτι πολύ σημαντικό. Ένα. Τεστ. Ακούγομαι. Τεστ. Καινούριο μικροφωνάκι. Μέσα από την καρδιά μας ευχαριστούμε όλους εσάς που μας στηρίζετε. Αλλά και εσάς που δεν μας στηρίζετε. Ορίστε. Βλέπετε τι κάνετε. Το πρώτο πράγμα που θα αναφέρουμε σήμερα, και εννοείται είναι πολύ δύσκολο να το συνηθίσουμε, είναι η εφορία. Αντικειμενικά, η φορολογία στην Αυστραλία είναι πολύ ψηλή. Και δεν μας αρέσει να πληρώνουμε φόρους. Μπράβο! Είσαι Έλληνας. Έλα τώρα, ας μην κοροϊδευόμαστε. Ποιανού του αρέσει να πληρώνει φόρους? Στην Ελλάδα, ποτέ δεν είχα βγάλει σοβαρά λεφτά για να ανησυχήσω τόσο πολύ για την εφορία. Εδώ όμως, ξεκίνησα να ανεβαίνω και μου άρεσε. Τι έγινε μετά? Ήρθε ο λογαριασμός. Βάσει του φορολογικού συστήματος που έχουμε εδώ, όσα περισσότερα βγάζεις, τόσα περισσότερα σου παίρνουν. Καλό κουράγιο. Κάθε χρόνο πηγαίνω στο λογιστή μου και του λέω το ίδιο πράγμα. Φέτος ήταν πολύ χάλια η χρονιά, δεν έβγαλα τίποτα. Δικαιούμαι επιστροφή φόρου. Και κάθε χρόνο αυτός μου απαντάει το ίδιο. Όχι, πήγες πολύ καλύτερα από ό,τι περίμενες. Θα πληρώσεις και κάτι παραπάνω. Θα πληρώσω κι άλλο. Γιατί ρε φίλε? Για μένα τα βγάζω, δεν τα βγάζω για αυτούς. Οικονομία, χρόνι. Οικονομία. Το φορολογικό σύστημα είναι αυτό που είναι. Και πολλοί θα λέγανε ότι είναι αρκετά πιο δίκαιο και αξιοκρατικό από το φορολογικό σύστημα της Ελλάδας. Αλλά ακόμα μας ενοχλεί. Τουλάχιστον ελπίζουμε ότι τα λεφτά μας επενδύονται σωστά από το κράτος. Μεγάλο θέμα αυτό. Εάν ζεις στην Αυστραλία, γράψε μου στα σχόλια. Το δεύτερο που θα αναφέρουμε σήμερα για μερικούς είναι ok. Για μένα όμως δεν συνηθίζεται με τίποτα. Και είναι τα κεράσματα στα νυχτερινά κέντρα και τα μπαράκια. Παιδιά, εδώ παίζει αρκετό κέρασμα. Σίγουρα, εάν θέλεις να βγεις έξω, να γνωρίσεις, να φλερτάρεις, το κέρασμα σίγουρα δεν το γλιτώνεις. I'm going to find a nice Greek girl and fix her! Εδώ όμως μιλάμε για κάτι άλλο. Εάν βγεις έξω με έναν φίλο σου, σημαίνει ότι είστε 2 άτομα. Άρα θα πιείτε 2 ποτά. Την πρώτη γύρα θα την κεράσεις εσύ, την δεύτερη γύρα θα την κεράσει ο φίλος σου. Τι χαρά! Ναι, εάν βγείτε όμως 3 άτομα, ο κάθε ένας θα κεράσει 1 γύρα. Οπότε θα πιείτε 3 ποτά. Εάν βγείτε 4 άτομα, ναι, πολύ καλά κατάλαβες. Πραγματικά αυτό το πράγμα είναι ένας λόγος να αποφεύγω να βγαίνω με Αυστραλούς. Που εγώ γενικά δεν πίνω σχεδόν καθόλου. Οπότε αν βγω έξω, 1 ποτό, άντε 2 το πολύ. Εγώ δεν ξαναπίνω. Η παρέα μετρά, συγγνώμη, δεν πίνω. Και όλοι οι υπόλοιποι στην παρέα φεύγουνε τύφλα. Κατέβασε όλη την παρακάτω. Και καταλήγω εγώ και ταξιτζής και σωματοφύλακας. Εντάξει, και στην Ελλάδα γίνεται αυτό. Αυτός ο οποίος δεν πίνει είναι ο ταξιτζής της παρέας. Οκ, το δέχομαι. Αλλά γιατί όμως σωματοφύλακας? Η αλήθεια είναι ότι οι Αυστραλοί, αλλά και γενικότερα οι Αγγλοσάξονες, όταν μεθάνε γίνονται επιθετικοί. Αρκετά επιθετικοί. Είναι ρε αυτός, ποιος είναι ρε αυτός? Στην Αυστραλία ποτέ δεν είχα το χρόνο να κάνω ιδιαίτερες κρεπάλες. Αλλά για αυτό το λίγο που έχω βγει, έχω δει αρκετά. Ο Έλληνας όταν πίνει είναι ευτυχισμένος. Αγαπάει όλο τον κόσμο. Ρώτα το γιατί αγάπη. Ο Αγγλοσάξονας όταν πίνει
συνήθως ψάχνετε για φασαρία. Όπα, όχι είναι αυτός. Κάτι το οποίο δεν το έχω συνηθίσει, δεν το χρειάζομαι και νομίζω ότι αρκετοί από εσάς θα συμφωνήσετε μαζί μου. Κάτι επίσης που δεν συνηθίζεται με τίποτα είναι όταν πηγαίνουμε σε εστιατόρια, μαζεύουν τα πιάτα πριν τελειώσεις το φαγητό σου. Πάμε να φάμε σε ένα εστιατόριο και πραγματικά οι σερβιτόροι μετράνε τις μπουκές μας. Μην τολμήσουμε να αδειάσουμε ένα πιάτο μπροστά μας. Μα κύριε, το πιάτο σας είναι άδειο. Όχι Λεβέντη μου, δεν είναι άδεια ακόμα. Έχει λίγο λάδι. Θέλω να κάνω παπάρα με το ψωμί. Ναι, εμείς οι Έλληνες έτσι το θέλουμε το τραπέζι. Εμπρός πίσω! Απίστευτο σκηνικό σε ελληνικό εστιατόριο μάλιστα, που τα πιάτα εξαφανίζονταν και ήταν ακόμα γεμάτα. Μα κύριε, μόνο ένα σκεφτές είναι, θα τον φάτε. Σταμάτα πια, σταμάτα. Παιδιά, ό,τι πιο εκνευριστικό. Την Ελλάδα να πας σε ελληνική ταβέρνα, σε ελληνικό εστιατόριο να φας, δεν σε ακουμπάνε. Τουλάχιστον αυτό το πράγμα μεταξύ μας, πρέπει να σταματήσει. Εάν δεν σας φωνάξουμε να τα μαζέψετε, πολύ απλά, δεν τα μαζεύετε. Πάμε τώρα να μιλήσουμε για πράγματα τα οποία μας ενοχλούν όταν οδηγούμε. Για μένα προσωπικά το χειρότερο μου απ' όλα είναι ότι εδώ στην Αυστραλία για να παρκάρουμε βγάζουμε flash και όχι αλάρμα. Μα αυτό είναι το σωστό. Ναι, αλλά εγώ δεν το έχω συνηθίσει. Πόσες φορές πήγα να τρακάρω τον μπροστινό μου. Ακόμα και τώρα στις μέρες μας, μετά από τόσα χρόνια. Βλέπω ένα στενάκι, λίγο πιο πέρα, ο μπροστινός βγάζει flash και λέω εντάξει, θα στρίψει ο άνθρωπος. Έλα όμως που δεν στρίβει. Θέλεις να στρίψεις, βγάζεις flash. Θες να παρκάρεις, βγάζεις alarm. Απλά τα πράγματα. Άλλοι φίλοι βέβαια που έχω εδώ, το συγκεκριμένο θέμα δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Όσον αφορά την οδήγηση όμως, έχω ακούσει διάφορα. Αλλά το μεγαλύτερο πρόβλημα απ' όλα για την συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων του εξωτερικού είναι το φρενάρισμα στο πορτοκαλί φανάρι. Έλα τώρα μεταξύ μας. Ο Έλληνας βλέπει πορτοκαλί και δεν πατάει φρένο, πατάει γκάζι. Στην αρχή ήταν ένα μικρό προβληματάκι για εμένα, αλλά προσωπικά αυτό το έχω συνηθίσει. Άλλοι όμως που είναι εδώ πολύ καιρό, περισσότερα χρόνια από ότι είμαι εγώ, ακόμα γκρινιάζουν και πληρώνουν πρόστιμα. Κάτι άλλο που σίγουρα δεν συνηθίζεται είναι να κάνεις Χριστούγεννα μέσα στο κατακαλόκαιρο. Ναι, έξω έχει 40 βαθμούς και τραγουδάς χιόνια στο καμπαναριό. Η Αυστραλία βρίσκεται στο νότιο ημισφαίριο και όπως είναι φυσικό, είναι λίγο δύσκολο να πιάσεις το πνεύμα των Χριστουγέννων μέσα στο κατακαλόκαιρο Δεκέμβρη μήνα. Σου ακούγεται περίεργο, Δεκέμβρη μήνα, καλοκαιριάτικα, ντάλα ο ήλιος να καίει πάνω από το κεφάλι σου. Φόβραση, λιοπύρι, κάψον. Αλλά το χριστουγεννιάτικο δέντρο στο σπίτι, εννοείται είναι χιονισμένο. Όταν αυτό το ζεις για πρώτη φορά, αντικειμενικά, είναι κάτι πρωτόγνωρο. Και πολύ cool θα έλεγα. Στην αρχή. Όχι βέβαια στην Αθήνα που μεγαλώσαμε, το χιόνι ήταν γκαραντί, αλλά από τα 40 που χτυπάει εδώ, καλύτερα. Εάν έχει ζήσει και Ελλάδα και Αυστραλία, γράψτε μου στα σχόλια. Σου αρέσουν τα καλοκαιρινά Χριστούγεννα ή σου λείπει αυτό που είχαμε στην Ελλάδα? Στον επαγγελματικό τομέα τώρα, μπορεί να μην ισχύει για όλους, αλλά εγώ το αντιμετωπίζω καθημερινά. Είναι ότι οι Αυστραλοί έχουν μια νοοτροπία να ζητάνε άδεια στα γενέθλιά τους. Εδώ τα γενέθλια είναι κάτι πολύ σπουδαίο. Καταλαβαίνω πως όταν είσαι μικρό παιδί ή έχεις μικρό παιδί, βεβαίως είναι σημαντικό. Αλλά όταν είσαι 47 χρονών άνθρωπος, δεν μπορείς να μου λες Ξέρεις κάτι, σήμερα δεν θα δουλέψω. Είναι τα γενέθλιά μου. Δηλαδή ρε φίλε, περίμενε, δεν μπορείς να περιμένεις μέχρι το Σαββατοκύριακο να τα γιορτάσεις? Το θες μέσα στη βδομάδα να πάει δουλειά πίσω, να δουλέψει το κορόιδο περισσότερο? Το κορόιδο είμαι εγώ. Και εγώ γιορτάζω γενέθλια. Αλλά δεν θα αφήσω τη δουλειά στη μέση της εβδομάδας, ειδικά εάν τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Γιατί αργείς! Τι θα κάνεις δηλαδή την ημέρα των γενεθλίων σου, εάν πέφτει καθημερινή, αφού όλοι δουλεύουν? Εντάξει τώρα, είσαι υπερβολικός. Οκ, το δέχομαι. Μπορεί και να είμαι. Τελευταίο που θα αναφέρουμε σήμερα είναι οι άγριες θάλασσες της Αυστραλίας. Ωραίες παραλίες, εξωτικές, όμως σε καμία περίπτωση δεν μπορείς να κολυμπήσεις σαν άνθρωπος.
Πας να κάνεις μπάνιο και το κύμα σου δίνει μια σφαλιάρα και σε πετάει 10 μέτρα μακριά. Και αν είσαι νέος έχει πλάκα. Αλλά μετά τα 40, στην παραλία, πας για να χαλαρώσεις, όχι να κουραστείς παραπάνω. Και να μην ξεχνάμε πόσα θανατηφόρα ζωάκια κολυμπάνε στις παραλίες της Αυστραλίας. Προσοχή ρε Ναι, σίγουρα υπάρχουν και παραλίες που είναι σε μικρούς κολπίσκους, πιο ασφαλείς, πιο φιλικές για οικογένειες. Αλλά παιδιά, να μην το κρύψουμε, χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα εκεί πέρα. Να πας μια Κυριακή με την οικογένειά σου, θα ψάχνεις μία ώρα να παρκάρεις, τελικά θα βρεις, αλλά πρέπει να περπατήσεις κανένα 20 λεπτό. Με παιδιά, βρίσκεις την παραλία και είναι τίγκα στον κόσμο. Δεν έχεις που να κάτσεις. Θα πείτε τι πιο σύνηθες να συμβεί. Για αυτό το λόγο, αρκετοί στο real estate market επενδύουν σε σπίτια και διαμερίσματα με πισίνα. Σου λέει ο άλλος, το σπίτι θα το χρυσοπληρώσεις, αλλά μπορείς να κάνεις το μπανάκι σου κάθε μέρα. Άρα και τι συμφέρει περισσότερο, λεφτά για βενζίνη και πάρκινγκ σε παραλίες ή ενίκιο σε σπίτι με πισίνα? Εδώ σε θέλω. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στην Αυστραλία ή σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού? Τι είναι αυτό που δεν πρόκειται να συνηθίσεις ποτέ στην χώρα που ζεις και εργάζεσαι? Είτε είσαι στην Αυστραλία, είτε στην Ελλάδα, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού. Εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά σε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!